Τρία γουρουνάκια. Μια φορά και ένα καιρό ήταν τρία μικρά γουρουνάκια που ζούσαν μαζί στη μαμά τους. Μια μέρα η μαμά τους είπε: «Ήρθε η ώρα να φύγετε και να χτίσετε τα δικά σας σπίτια. Να προσέχετε και να προσπαθήσετε να φτιάξετε γερά σπίτια». Έτσι τα τρία γουρουνάκια ξεκίνησαν το ταξίδι τους. Το πρώτο γουρουνάκι ήταν τεμπέλικο. Βρήκε κάτι άχυρα και έκτισε το σπίτι του γρήγορα. «Τώρα μπορώ να παίξω όλη μέρα». Το δεύτερο γουρουνάκι ήταν λίγο πιο εργατικό. Βρήκε ξύλα και έφτιαξε ένα σπίτι από ξύλο. «Είναι πιο γερό από άχυρο, τώρα ώρα για παιχνίδι». Το τρίτο γουρουνάκι ήταν σοφό και εργατικό. Δούλεψε σκληρά και έφτιαξε ένα σπίτι από τούβλα. «Το σπίτι μου θα είναι γερό και ασφαλές». Μία μέρα ήρθε ένας πεινασμένος κακός λύκος. «Θα φυσήξω και θα ξεφυσήξω και το σπίτι σου θα το γκρεμίσω». Φύσηξε και ξεφύσηξε και το σπίτι από άχυρο γκρεμίστηκε. Το πρώτο γουρουνάκι έτρεξε στο σπίτι του δεύτερου. Ο λύκος τους ακολούθησε και φύσηξε και ξεφύσηξε και το σπίτι από ξύλο γκρεμίστηκε. Τα δύο γουρουνάκια έτρεξαν στο σπίτι του τρίτου. Ο λύκος ήρθε και φύσηξε και ξεφύσηξε, μα το σπίτι από τούβλα δεν έπεσε. «Θα μπω από την κεμνάδα». Αλλά το τρίτο γουρουνάκι είχε βάλει μια μεγάλη κατσαρόλα με βραστό νερό στη φωτιά. Ο λύκος έπεσε μέσα, έκαψε την ουρά του και έτρεξε μακριά ουριάζοντας. «Ζήτω! Ο λύκος έφυγε και είμαστε ασφαλείς». Και από τότε τα τρία γουρουνάκια έζησαν χαρούμενα και αγαπημένα στο γερό σπίτι από τούβλα. Τέλος.